Καλημερούδια, τι κάνετε, πώς είσαστε, ελπίζω να είσαστε όλοι και όλες καλά. Χάθηκα ξανά, την προηγούμενη εβδομάδα πάλι δεν ανέβασα βίντεο, να σας είχα υποσχεθεί ότι θα ανεβάσω. Αλλά πραγματικά περνάμε έτσι μια πολύ ιερή περίοδο, διότι βγάλαμε τα χαλιά και προσπαθώ να μάθω τον Αλέξανδρο γιογιό. Πάει πάρα πολύ καλά, δεν μπορώ να πω, δεν έχω παράπονο. Αλλά εντάξει, είναι δύσκολη η διαδικασία, είναι πιο δύσκολο από ότι ο κόψιμο της πιπίλας. Η πιπίλα ήταν πάρα πολύ εύκολη να κοπεί. Τώρα αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο. Οπότε μανούλες, ό,τι tips έχετε, γράψτε τα μου από κάτω. Και όταν κόψουμε κι εμείς την μπάνα και πετύχει ο τρόπος που το κάνω εγώ, θα σας κάνω ένα σχετικό βίντεο αν θέλετε, γιατί είδα στο Instagram ότι πάρα πολλές με ρωτήσατε. Οπότε ήθελα, είναι η αλήθεια, έτσι να κόψω, να έχω έτσι ένα κενό στο YouTube για να δώσω focus σε αυτό. Όχι ότι είμαστε 100% έτοιμοι, αλλά πάμε πολύ καλύτερα. Και σήμερα, εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν βλέπετε το μαλλί μου, το θεότρελο. Παιδιά, αυτό είναι το φυσικό μου μαλλί πλέον. Από τότε που γέννησα τον Αλέξανδρο, το μαλλί μου βγαίνει λες και έχω κάνει κοτσιδάκια. Δείτε εδώ κατάσταση. Αυτό είναι το φυσικό μου μαλλί. Που εμένα πάντα ήταν πρόκα. Πολλές μου είπατε ότι το πάθατε μετά την εγκυμοσύνη και πολλές μου είπατε ότι σας διορθώθηκε μετά τα 5 χρόνια. Οπότε έχω μέλλον ακόμα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Οκ, και να μην διορθωθεί, δεν θα καθίσω και να σκάσω. Απλά το κακό είναι ότι όταν θέλω έτσι να τα φορμάρω για να κάνω μπούκλες, εδώ πίσω δεν μπορώ να τα φορμάρω εύκολα. Με αποτέλεσμα να μου μένουν λίγο κατσαρά εκεί. Τέλος πάντων. Και σήμερα θα είναι μια ωραία έτσι γεμάτη μέρα, γιατί έχω να πάω σε δύο event, σε δύο εταιρείες που αγαπάω πάρα πολύ. Στη μία εταιρεία λογικά είναι ένα νέο λανσάρισμα, το οποίο θα σας ενδιαφέρει και θα θέλετε να το δείτε. Οπότε μείνετε εδώ, κατά τη διάρκεια του βίντεο, έτσι να τα δούμε παρέα. Και εγώ κάθισα τώρα, έκανα τις δουλίτσες μου, έτσι λίγο καθάρισα το σπίτι, μόνο από εδώ δεν έχω σκουπίσει. Και έχω βγάλει και κάτι κοτοπουλάκια να ξαπαγώσω για σήμερα, να σας πω την αλήθεια, να τα κάνω με ριζάκι λέω, δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Αυτό το κλασικά στραβό πλάνο αυτοκινήτου, κλασικό φαινόμενο. Παιδιά, θέλω να μου πείτε, δεν είναι τέλειο το φόρεμά μου? Πάρα πολύ ωραίο, έτσι λουλουδάτο, αέρινο. Ήθελα έτσι ένα ωραίο φορεματάκι για event, για βαφτίσεις γάμους, τέτοια που έρχονται τώρα μέσα στο καλοκαίρι. Θα σας γράψω κάτω στην περιγραφή που το έχω βρει, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει και θα το ψάξετε. Λοιπόν, και όσο είμαι κολλημένη στην κίνηση, το GPS μου λέει ότι για να φτάσω στη Διονυσίου Αεροπαγίτου θέλω 33 λεπτά. Ούτε καν δεν το εμπιστεύομαι για κανένα λόγο. Ήθελα να σας πω ότι έχω φάει τρελό κόλλημα με το σασμό. Εγώ δεν βλέπω σειρές ελληνικές, Netflix πολύ, αλλά ήμουν μια μέρα στο TikTok και είδα ένα απόσπασμα σε ένα βιντεάκι στο TikTok και ερωτεύτηκα το σασμό. Και μέσα σε δύο εβδομάδες έχω δει 102 επεισόδια. Πλησιάζω. Οπότε ξέρω ότι είστε πολλές εκεί έξω που σας αρέσει ο σασμός, γιατί έχω ακούσει πολύ κόσμο να μιλάει για το σασμό με τα καλύτερα. Και είχατε και δίκιο. Το ακούγα καιρό ότι είναι μια σειρά που πάει καλά και ότι αρέσει σε πάρα πολύ κόσμο, αλλά δεν ήξερα ότι είναι τόσο ωραία και πού να φανταστώ ότι και εγώ θα κολλήσω. Λοιπόν, φεύγουμε, πάμε Διονυσίου Αεροπαγίτου στο κέντρο της Αθήνας για το event της Benefit, όπου έχουν να μας δείξουν λογικά τα καινούργια ρούζ, τις καινούργιες αποχρώσεις των καινούργιων ρούζ, και μετά πρέπει να φύγω από Διονυσίου Αεροπαγίτου να πάω Πεντέλη. Όπα, να πάω Πεντέλη, γιατί έχουμε event αγαπημένης Απιβίτα.
Εγώ μόνη κατέβηκα Benefit, αλλά με παρέα γυρνάω από Ιβίτα. Όλοι καλοί χωράνε. Εννοείται. Σκέφτηκε να γίνει η σοφερίνα τη. Προφανώς. Και μετά θα έρθει να με πάρει ο Βαγγέλης από την Κοντέλη. Γιατί πάμε και πολύ κοντά. Αλλά τι να σε κάνω, ρε. Έχω πάρα πολύ καιρό να τη δω, παιδιά, και ήθελα να τη δω, να τα πούμε, να συζητήσουμε. Και η κοπέλα είναι μάνα, μόνο στο αυτοκίνητο μπορεί να τη βρει. Πραγματικά. Τι να κάνουμε. Μαριλία, χαίρομαι που σε έχω στο κανάλι. Πάρα πολύ. Μετά από πόσα χρόνια, όχι, είχαμε και άλλα events. Αλλά τώρα άνοιξε ο καιρός, άλλαξαν οι εποχές, ναι. Μέχρι το Σεπτέμβριο. Θα τα λέω πιο συχνά. Ελπίζω και μετά το Σεπτέμβριο. Να κατέβεις νότια και άλλες φορές. Κατέβηκα λίγο τώρα. Αυτό ήταν για λίγες εμφανίσεις. Αλλά ρε, είναι τι ωραία. Πάμε από Βίτα τώρα. Λίγο καθυστερημένες. Προς το μέρος σου. Δεν πειράζει. Τι καθυστερημένες, καλέ. Ούτε. 8 ξεκινάει. Όχι, 8.30. Σίγουρα. Ναι. Νομίζω ήταν 7.30 και πήγε 8. Γιατί στα email σου. Εγώ στην Benefit ήρθα μια μισή ώρα μετά. Θα μας περιμένουν. Έκατσα τόσο στην Benefit, Ναι. Μπράβο μου, γιατί ήμουνα just. Μετά από 3 ποτά. 2. 2. Δεν είχα κανένα πλάκα, ούτε καν. Χαβανέζες, ήρθα στο McDonald's. Μα πραγματικά, ήρθες. Ήρθα. Εγώ. Ήρθα, εγώ. Ρώτησα, θες κάτι και μου είπε όχι. Όχι. Ευχαριστώ, να σε καλά, αλλά θέλω να χάσω και ήρθα. Εσύ, δεν ξέρω. Καλημερούδια θα πω ξανά, δεν το έκλεισα εχθές το βίντεο. Δεν είχα κουράγια, παιδιά, της απειβήτα το event ήταν έτσι λίγο πιο αργά. Και ενώ δεν ξενύχτησα ιδιαίτερα, δεν έχω συνηθίσει να γυρνάω έτσι. Κοίταξε εδώ, κατακοκκίνησα τα μάτια μου τώρα. Ξεβάφτηκα χθες, αλλά δεν ξεβάφτηκα σωστά στα μάτια και είχα μου ζερωθεί το πρωί τώρα που ξύπνησα. Και δεν είχα συνηθίσει, δεν έχω συνηθίσει που λέτε, και γύρισα αργά. Ο Αλέξανδρος ήδη κοιμόταν, τον είχε ετοιμάσει ο Κανάκης και ήδη έκανε νάνι. Πήγα και εγώ, πήρα μάκ για να φάμε. Οπότε γύρισε και άρχισε στον καναπέ μετά από πάρα πολύ καιρό που δεν έχω βάλει τον Αλέξανδρο για ύπνο εγώ. Και μπόρεσα να καθίσω να χάζεψω λίγο στην τηλεόραση, να μπορέσω να απαντήσω κάποια μηνύματά σας, γιατί με ρωτάγατε πάρα πολλές για το φόρεμα. Παιδιά, έγινε ένας χαμός με το φόρεμα. Αυτό που φορούσα, αυτό που είδατε εσείς στο Instagram. Όμως ανέβασα μια ιστορία και γινόταν χαμός. Και τώρα έχουμε ξυπνήσει πάρα πολύ νωρίς. Δεν ξυπνάμε εμείς τόσο νωρίς, είναι η αλήθεια. Ο Αλέξανδρος ειδικά. Η ώρα δηλαδή για να καταλάβετε νωρίς είναι 8.30. Αλλά έχουμε να πάμε για κολύμβηση. Ναι, θέλεις να πάμε για κολύμβηση. Έχουμε ξεκινήσει κολύμβηση. Πηγαίνουμε σε μια πισίνα και μαθαίνει ο Αλέξανδρος και αναγκαστικά πρέπει να μπαίνω κι εγώ, γιατί κάτω των τριών πρέπει να μπαίνει και κάποιος συνοδός, τέλος πάντων, και επιλέξαμε να είμαι εγώ αυτή, αφού τα ωράρια μου είναι πιο άνετα. Λοιπόν, και θέλω πριν κλείσω το βίντεο και σας πω για να ετοιμαστούμε για να φύγουμε, να βάλουμε μαγιό, να πάμε να κάνουμε βουτιές. Όχι, τώρα λέει όχι. Θέλω να σας δείξω λίγο τα νέα πραγματάκια από όπου είναι φασαρία τώρα. Έχω ανοιχτά τέζα τα παράθυρα, γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη. Λοιπόν, τα νέα ρούζ από Benefit. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Πρέπει να πάτε να τους ρίξετε μια ματιά. Εγώ θέλω να πάω να πάρω τα παιδιά μου. Άμα θες πήγαινε στο γιογιό, εντάξει. Λοιπόν, θα σας δείξω ένα από τα αγαπημένα μου, το οποίο είναι αυτό εδώ. Και θέλω να πάω να πάρω και το Dandelion, γιατί έχει μέσα, αλλά έχει το highlighter. Κοιτάξτε, και πιο ωραίες λεπτές συσκευασίες να μπορούν να χωράνε και στις τσάντες μας. Έκα. Ναι, χαρά μου. Και μου άρεσε πάρα πολύ και το pom-pom, το οποίο εδώ πέρα μπορεί να σας φαίνεται σκούρο, αλλά μου το έβαλε χθες τα μαγούλα η Λόλα και ήταν, παιδιά, ήταν τέλειο. Το ερωτεύτηκα, πάρα πολύ ωραία. Οχ, κάτσε να σε βοηθήσω. Θες να πας στο γιαγιό? Πήγαινε στο γιαγιό άμα θέλεις. Και επίσης μου άρεσε και το Στάρλα. Γενικότερα, άμα πάτε σε ένα σεφορά, ρίξτε μια ματιά. Είναι πάρα πολύ ωραία.
τα καινούργια τους ρουζάκια. Και επίσης πήγαμε στο event της Απιβίτα και πήραμε αυτή εδώ πέρα την τσάντα, την τεράστια, η οποία νομίζω θα με βολέψει πάρα πολύ το καλοκαίρι. Μ' άρεσε πάρα πολύ και κλασικά, κλασικά, πιο κλασικά τι γίνεται, η Απιβίτα για ακόμα μία φορά σου βάζει μέσα στα... Δεν ξέρω πώς το καταφέρνει αυτό η Απιβίτα. Κάθε εποχή που στέλνει κάποιο PR πακέτο, σου βάζει μέσα τα προϊόντα που πραγματικά έχεις ανάγκη εκείνο το διάστημα. Και θα σας εξηγήσω τώρα, θα σας πω, θα σας δείξω. Έχει άλλη μία τσαντούλα δεχτυωτή μέσα και αυτή είναι πάρα πολύ ωραία για την παραλία. Για τα παιχνίδια του Αλέξανδρου ειδικά, αυτή η δεχτυωτή θα είναι τέλεια. Λοιπόν, είχε μέσα μάσκες, δείτε εδώ μάσκες. After Sun, πολύ σημαντικό το After Sun. Αντιλιακό σπρέι, αυτό το παιδικό να ξέρετε είναι ό,τι καλύτερότερο για τον Αλέξανδρο ειδικά. Έχουμε εδώ πέρα, αυτό πρέπει να είναι, καθίστε λίγο, ναι, κρέμα μαλλιών χωρίς ξέβγελμα για τα μαλλιά, μη αλουρονικό οξύ. Ένα τέτοιο προϊόν να έχετε μέσα στην τσάντα σας, με το που βγαίνετε από την παραλία να ρίχνετε λίγο πόσιμο νερό στα μαλλιά, να φεύγει το αλάτι, μόλις βγαίνετε από τη θάλασσα εννοώ, και να ρίχνετε ένα τέτοιο προϊόν γιατί βοηθάει πάρα πολύ. Λοιπόν, face water, ωραίο και μυρίζει και τέλεια. Προϊόν για την ευαίσθητη περιοχή εδώ πέρα, σαπουνάκι, το οποίο το αγαπώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ, είναι από τα καλύτερότερα. Μάσκα μαλλιών με υαλουρονικό. Και έχουμε και αφρολουτρό και σαμπουάν. Αυτά εδώ. Αυτά είχε μέσα, είναι πραγματικά ό,τι χρειάζεσαι για το καλοκαίρι. Αυτά είχε, μου έχουν έρθει πάρα πολλά PR πακέτα, πάρα πολλά. Αν δείτε τι γίνεται έξω στο κλιμακοστάσιο, γιατί τα αφήνω έξω στο κλιμακοστάσιο, στα σκαλιά δεν μπορείς να πατήσεις. Δεν έχω βρει καθόλου χρόνο να καθίσω να σας κάνω στο Instagram ιστορίες, να σας δείξω τις νέες κυκλοφορίες. Χάρηκα πάρα πολύ για τη χθεσινή ημέρα, παρόλο που ξύπνησα και μέσα ζαμπόνα και έχουμε να πάμε για κολύμβηση τώρα. Και εντάξει, όμως όλα καλά. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Χάρηκα πάρα πολύ που είδα τα κορίτσια. Χάρηκα γιατί τόσους μήνες τους έβλεπα μόνο μέσα από το Instagram και την οθόνη του κινητού. Και πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ και χάρηκα. Και οπωσδήποτε να πάτε να ρίξετε μια ματιά στα νέα ρουζάκια. Εγώ θα πάω οπωσδήποτε, οπωσδήποτε να πάρω το Dandelion, το οποίο επανακυκλοφόρησε. Και είναι το αγαπημένο μου ρούζ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το αγαπώ πάρα πολύ γιατί είναι το χρώμα της υγείας. Κανονίστε τώρα να ξεχυθείτε σε σεφορά και να μην μου αφήσετε ούτε ένα, έτσι. Ένα για μένα, να πάρω έτσι ένα μόνο. Αυτά, σας χαιρετώ, σας φιλώ, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και το σημερινό μου βίντεο και ελπίζω την επόμενη εβδομάδα να είμαι εδώ και με ευχάριστα νέα για το γιογιό, το οποίο θα έχει κοπεί εντελώς η πάνα και θα είμαστε ανέμελοι. Σας φιλώ, bye!